του πατέρα μας και της μάνας σας, παιδιά του πόντου, ας μείνει πάντοτε και της ψυχής σας τη γλώσσα. Κρατήστε με στοργή στην οικογενειακή σας ομιλία και όσο εξαρτάται από εσάς καλλιεργήστε την και λογοτεχνικά. Όλα αυτά κράτησαν και προχώρησαν ακόμα περισσότεροι οι πόντοι των Επταμήλων. Σύλλογος Ποντίων Επταμήλων οι Ακρίτες. Ακολουθεί το Λύκειο Ελληνίδων, οι λιγερόκορμες κοπέλες του Λυκείου με τις σκετημένες φορεσκές και την περήφανη παρουσία. Ένας ακτινοπόλος φάρος πολιτισμού, ελληνοχριστιανικής παράδοσης και πνεύματος με ιστορικό βάθος και συνεχή δραστηριότητα. Παρόν σε όλες τις θρησκευτικές